Μα είναι ότι είναι εκτεθειμένη και η ελληνική κυβέρνηση με αυτή την ανοησία της πράσινης ανάπτυξης, λεγόμενης πράσινης ανάπτυξης. Και δεν είναι μόνο η ελληνική κυβέρνηση, είναι ολόκληρη η Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία έχει ξοδέψει δισεκατομμύρια και έχει καταστρέψει τους λαούς και τους έχει ρίξει σε φτώχεια. Γιατί τι νομίζετε, ότι αυτή η φτώχεια που υπάρχει, η ακρίβεια μάλλον η οποία μεταφράζεται σε φτώχεια, μήπως όμως είναι συνάρτηση του ακριβού ρεύματος. Ναι, σωστά. Αλλά μήπως όμως θα αφήσουμε στα εγγόνια μας, παιδιά μας και εγγόνια μας έναν κατεστραμμένο πλανήτη, κύριε Ανδριανόπουλε, τελικά? Γιατί το λέτε αυτό, πού προκύπτει αυτό? Προκύπτει από την ανάλυση ότι αυτή η κλιματική αλλαγή θα φέρει τα πάνω κάτω. Όχι, εγώ δεν συμφωνώ. Διότι όλες οι σοβαρές μελέτες που υπάρχουν δείχνουν ότι όλα αυτά είναι υπερβολές και έχει γίνει μια καινούργια θρησκεία ουσιαστικά, η οποία ακολουθεί αυτή την κατεύθυνση χωρίς αποτέλεσμα. Δηλαδή, τώρα μου έρχεται ένα καινούργιο βιβλίο παρήγγειλα που λέγεται No Net Zero, που δείχνει ότι είναι τελείως λάθος η λογική των 0 εκπομπών αερίου. Κοιτάξτε, κύριε Πρόεδρε, το έχουμε πει και άλλες φορές. Η εκπομπή διοξιδίου του άνθρακα είναι το 0,04% των αερίων που εκπέμπει η γη. Και το χρειάζεται, αν μηδενίσεις το διοξείδιο του άνθρακα, αυτό μας θα καταστρέψει όλη την έννοια της πανίδας στον κόσμο. Εγώ δεν βλέπω για ποιο λόγο θεωρούν πως υπάρχουν αυτές οι κινδυνολογικές προβλέψεις για το μέλλον. Είναι νομίζω τελείως εξωπραγματικές. Και θα το δείξει η ζωή. Ήδη αρχίζει και το δείχνει. Τι δείχνει ακριβώς, τι δείχνει? Δεν μπορείς να θυσιάσεις τον κόσμο να μην έχει να φάει, να τρέχει ακρίβεια παντού, να χάνουν τις δουλειές τους και να μην μπορούν να επιβιώσουν. Διότι υπάρχει λογική της πράσινης ανάπτυξης που ουσιαστικά εξυπηρετεί μόνο ορισμένα συμφέροντα που έχουν σχέση μόνο με όλα αυτές τις νέες τεχνολογίες περί ανανεώσιμων πηγών κτλ. Προχθές διάβαζα ότι οι ανεμογεννήτριες προκαλούν περισσότερη εκπομπή διοξιδίου του άνθρακα από οτιδήποτε άλλο υπάρχει στη γη. Σκεφτείτε. Πού πάμε? Δεν υπάρχει προοπτική από εκείνη την πλευρά. Εγώ δεν σας λέω να μην έχουμε ένα καθαρό περιβάλλον κτλ. Αυτό είναι διαφορετικό πράγμα. Αλλά αυτή η μανία ότι όλη τι συμβαίνει γύρω μας, οι φυσικές καταστροφές είναι λόγω κλιματικής αλλαγής, είναι υπερβολές. Ποιος τα λέει αυτά? Αυτό το Intergovernmental Panel of Climate Change του ΟΗΕ, το οποίο είναι κρατικό. Το λένε επιστήμονες, δεν το λένε επιστήμονες. Κράτη το λένε. Γιατί αυτή είναι κρατικός φορέας, ο οποίος απηχεί τις απόψεις των κυβερνήσεων που το ελέγχει. Υπάρχουν δεκάδες, χιλιάδες επιστήμονες που πιστεύουν ακριβώς το ανάποδο. Και τους έχουν περιθωριοποιήσει, τους γελιοποιούν. Οι οποίοι υποστηρίζουν ότι είναι απλώς μια διαδικασία εναλλαγής κλίματος. Τέτοιος κίνδυνος, βεβαίως. Ότι οι αλλαγές του κλίματος γινόντουσαν πάντα στην πορεία της ανθρωπότητας. Και έχει σχέση με τον ήλιο, την απόσταση του ήλιου από τη γη κτλ. Δεν έχει καμία σχέση με τον άνθρωπο. Κύβωτος άλλο, η Γρυλανδία, γιατί λέγεται Γρυλανδία? Γιατί λέγεται πράσινη χώρα δηλαδή? Όταν πήγαν οι δίκες εκεί ήταν καταπράσινη. Τι είχε γίνει και τα καταπράσινη? Εξηγήστε μου. Είχαν λιώσει οι πάγοι τότε, δεν είναι? Υπήρχε βιομηχανία τότε που τους έλειωσαν τους πάγους. Στον Τάμεση κάποτε φυτεύανε αμπέλια, το ξέρετε, στις όχθες του Τάμεση. Γιατί είχε υπάρξει μια μεγάλη περίοδος θερμότητα. Υπήρχαν βιομηχανίες τότε. Πώς δημιουργήθηκε η μάχη? Από τους πάγους που έλειωσαν από τη Βόρεια Θάλασσα και πλημμύρισε η περιοχή. Πώς λιώσαν οι πάγοι τότε? Υπήρχε τότε βιομηχανία? Υπήρχε δηλαδή ανθρώπινος παράγων που άλλαξε τη φύση? Είναι υπερβολές αυτά, η κινδυνολογία. Και επιμένω σε αυτό. Τα έχουμε ξαναπεί, έχω γράψει και τόσα πράγματα και ελπίζω τώρα να αρχίσει να φαίνεται αυτό το πράγμα. Και όλα αυτά ξέρετε πώς ξεκινήσαν? Από την αλυσμόνητη Μάργαρετ Θάτσερ, η οποία για να καταπολεμήσει τον πόλεμο με τους ανθρακορίχους πήγε σε όλους τα ερευνητικά κέντρα και τους είπε πόσα λεφτά παίρνετε για να αποδείξετε ότι το διοξείδιο του άνθρακα κάνει κακό και το κάρβουνο. Δεν λέγανε έχουμε κάτι απειροελάχιστο ωραία. Τους τα πλασιές τους 10 εκατομμύρια λίρες σε πρώτη φάση τότε και έκτοτε δημιουργήθηκε το οικολογικό σύστημα.